Πες να... έχει γούστο. Να ξέρει άραγε η Βία. Για κάτσε να μάθω. Ναι. Σενιόρα Σούλα, ο Χωσέ είμαι. Καλό στο στρατευμένο νιάτο. Τι είναι αυτό, με έβρισες? Όχι, όχι, για καλό το είπα. Πού είσαι? Στη Κόρνηθο, στο στρατό. Και παίρνεις από το κινητό, σας αφήνουν? Όχι, μας έχουν πει μέσα στο στρατόπεδο να μην έχουμε κινητό. Έτσι, μπράβο, να είσαι υπάκουος και να τηρείς τους κανόνες. Σι. Αλλά από πού παίρνεις τώρα? Βγήκα έξω για να σε πάρω, αφού δεν κάνει μέσα. Πού έξω βγήκες? Σε μια καφετέρια είμαι. Κι εσύ? Γιατί ποιος άλλος είναι? Τίποτα, άσε με μένα. Τι καφετέρια είναι αυτή? Μεγάλη. Δεν θα συνεννοηθούμε. Παρουσιάστηκες, παιδάκι μου? Πήγα, μας δώσανε και ρούχα, δεν είχε πολλά χρώματα, ένα είχε μόνο, ντύθηκα και τώρα στις 2 θα ξαναπάω που θα φάμε. Πού θα πας? Έχεις βγει έξω από το στρατόπεδο? Ναι, αλλά το βλέπω από εδώ που είμαι. Τι λες, παιδάκι μου, τρελάθηκες? Γύρνα γρήγορα πίσω, θα σε βγάλω λιποτάκτη. Όχι, με βγάλανε θαλαμοφυλάκας. Αύριο όμως, σήμερα δεν έχω δουλεία. Τα έχεις χάσει τελείως? Καταρχήν, από πού βγήκες? Έχει μία πορτούλα μικρή που μπορείς να βγαίνεις άμα θες να κάνεις βόλτες. Μάλλον. Ποια πορτούλα, βρε, γύρνα γρήγορα πίσω, θα σε ψάχουνε, θα βρεις τον πελά σου. Πορκέ? Πορκέ σε βλέπω να περνάς στρατοδικείο ακόμα δεν πήγες. Τι είναι αυτό? Θα το μάθεις μια και καλή. Καλά, σενιόρα Σούλα, σε κλείνω τώρα, αντιγεια. Δεν είμαστε με τα καλά μας, έχει τρελαθεί ο κόσμος. Πού είναι τώρα αυτή, γιατί δεν το σηκώνει?